Η αναπαλαίωση των φωτογραφιών είναι μια τεχνική διαδικασία που απαιτεί τεχνογνωσία στη χρήση των ψηφιακών μέσων. Η τεχνική αυτή παλιότερα ήταν αρκετά δύσκολη στην εφαρμογή της, καθώς δεν υπήρχαν οι δυνατότητες που έχουμε σήμερα μέσω της τεχνολογίας. Παντού και πάντοτε κάνουμε διορθώσεις σε φωτογραφίες, άλλοτε μεγάλες, όπως για παράδειγμα να επαναφέρουμε στην αρχική της κατάσταση μια φωτογραφία σκισμένη, λερωμένη, αλλά και άλλες φορές σε πιο μικρές παρεμβάσεις, όπως να αφαιρέσουμε ένα σημάδι από το χέρι μιας νύφης. Αυτό που έχει σημασία και θέλουμε να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι οποιαδήποτε φωτογραφία που μπορεί εσείς να νομίζετε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να επανέλθει στο αρχικό της στάδιο, για μας μπορεί να είναι μια διαδικασία μιας ημέρας. Εμπιστευτείτε μας και αποκαταστήστε όλες τις παλιές και φθαρμένες οικογενειακές σας φωτογραφίες. Για περισσότερες πληροφορίες μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.